Όχι, ρε, πρέπει να αλλάξει το ποδόσφαιρο. Το έχω αλλάξει, ρε. Κύριε, συγγνώμη, ακούτε. Κύριε, τι κάνετε εδώ εσείς? Ήμουν από πριν, πώς μπορώ, θέλει να βγω από εδώ. Ωραία, πηγαίνετε λίγο με τον συνάδελφο. Ακολουθήστε Έχω με. βάλει κέντρο και τμήμα. Κάνει μου, ό,τι θέλει κανένα καθένα. Να βγάλει την πλήσα μου. Λίκος, νόμιζα 8. Περιμένετε, μην τυχόν έχει γίνει καμιά εσωτερική αιμορραγία. Συνάδελφε Κλιτσί, Παρακαλώ. πρέπει να πάω πάνω, αναλαμβάνεις εσύ. Θετικό. Α, ο κύριος ο καλός που με έβαλε. Εν τω μεταξύ πριν γίνει restart, πώς τρέχαμε, είδατε Εγώ ήμουνα. ένα kick. Δεν σε βλέπω καθαρά. Υπογραφέ reason, no Γιατί life. είστε δύο, κύριε, γιατί είσαστε ένα ασφαλείο? Πάντα είμαστε δύο για την ασφάλεια, κύριε, υπομονή. Όχι, λέω μέσα και λίγα γιατί είσαστε δύο. Δεν είμαστε δύο, είμαστε κύριε. Εγώ δύο σας βλέπω. Μαλάκα, είναι του πάνω το τμήμα. Κύριε, μάλλον έχετε παραισθήσεις, είναι από τον πόνο. Ναι, να σου πω και ένα μυστικό. Προσπαθείτε να χαλαρώσετε, περιμένουμε τώρα τον Εκαβίτη, θα έρθει. Μαλάκα, τουλάχιστον θα είναι ωραίο και μεγάλο. Δεν βλέπω να έχετε πάντως καμιά σοβαρή αιμορραγία. Το κλασικό ήταν πιο για Θα το μας βάλει ο γιατρός. Βάλτε την πλούσα, μην την αφαιρείτε, μπορεί να υπάρχει κάτι εσωτερικό και να υπάρξει ζημιά. Φορέστε την. Υπομονή. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. Προσπαθήστε να μην κουνιέστε μόνο. Μπορεί να χειροτερέψει η κατάστασή σας, μην κουνιέστε. Αφού πονάω. Μείνετε σταθερός, το καταλαβαίνω, λίγο υπομονή. Μισό λεπτό. Συνάδελφε, έχουμε κάποιο παυσί πονό? Ναι, βεβαίως, κάτσε να δω το. Εκτός άμα κάνουν αυτό δίπλα από τον Burger Shop. Το καρτελάκι μου. Αν και δεν ξέρω, τώρα θέλω να έρθει ο γιατρός πρώτα, μην τον χορηγήσουμε κάτι. Καλά, εκεί πέρα πού είναι το Burger Shop. Καλέσατε, καύρε. Θα του δώσουμε ένα τεπονάκι, δεν έχει κάτι παρακεταμόλι. Δεν καλέσαν τα κολόπεδα. Μισό λεπτό. Στου, σε παρακαλώ, κάλεσε ένα καύρε, μπρο. Καλά, Δεν έχω κινητό, μπρο. Ωραία, καλέστε, δεν έχω κινητό. Πρέπει να είναι πολύ. Οι νοσοκόμοι πρέπει να έχουν μεγάλη δουλειά. Σου δώσα τεπών, έλα, δώσ' το. Ρε να σου δώσω τεπών. Δώσ' το τεπών. Λοιπόν, συνάδελφε, δεν θέλω να τον χορηγήσω ακόμα όμως. Τεπονάκι είναι, τεπονάκι. Μόνο αν πονέσει πολύ. Ναι, απλά δεν ξέρω μήπως υπάρξει κάποια επιλογή στο νευρικό του σύστημα. Μισό να έρθει ο γιατρός. Οι ειδικοί θα κάνουν τη δουλειά τους. Αυτός τώρα τι είναι, ή dead έχει κάνει. Ή dead ρε μαλάκα, pass out. Pass out, ναι, κάπως έτσι θα δείξουμε. Ναι ρε, γέρο να πούμε, δεν τα ξέρεις αυτά. Βουλώνε. Κάτσε πρέπει να έρθει στο ΕΚΑΒ. Ακούω σιρήνες ή είναι οι σιρήνες του? Όχι, ακούτε όντως σιρήνες. Υπομονή. Ο αστυνομικός αυτός εκεί έχει πολύ ωραία μουσική. Ποιος από όλους? Αυτός εδώ που είναι δίπλα μου τώρα. Αυτός εδώ που δείχνω. Εγώ. Μαλάκα μόνος του ρε. Όχι, εγώ λέω για αυτόν εδώ. Σας λέω μην κουνιέστε και κουνιέστε. Παρακαλώ καθίστε. Μην χειροτερέψετε. Τι έπαθε να πούμε, το πες το ζάχαρη. Ήρθε ο γιατρός. Έλα ρε μας τώρα. Πού είναι, πείτε μου. Γιατρέ, σε παρακαλώ, πες μέσα. Ανοίξτε. Ο κύριος έχει ελεγχθεί, δεν υπάρχει άγχος. Μην απομακρυνθεί την υπόλοιπη. Συνάδελφε, λίγο πιο πίσω. Συνάδελφε, λίγο πιο πίσω για την πόρτα. Έφαγα 3 σφαίρες. 3 σφαίρες, μάλιστα. Όχι όμως από αστυνομικούς. Γιατρέ, τι διακρίνεις, γιατί εγώ δεν μπορούσα να βρω κάτι πολύ σοβαρό. Εσύ πες μου που είσαι ειδικός. Δεν είναι τόσο σοβαρό. Τώρα, πριν πέθανε ο κύριος, ήταν από νεκρός. Όχι. Πέθανε, τι εννοείς νεκρός? Όχι. Από λιπόθυμος. Όχι, το μόνο που καταφέραμε να κάνουμε, επειδή ήμουν εγώ οδηγός του οχήματος και δεχτήκαμε κάποια πειρά, ίσως είχε κάποια θράψματα πάνω του και γι' αυτό ίσως ταράχτηκε ο κύριος. Και είδα κάποιες γρατζουνιές πάνω στα χέρια του και στα πόδια του, είναι από τα τζάμια που σπάσανε, δεν νομίζω να έφαγε σφαίρα όπως λέει. Είναι από το άγχος και τη στιγμή, καταλαβαίνετε. Μα ένιωσα κάτι να έρχεται πάνω μου σαν σφαίρα. Τα θράσματα από το τζάμι ήταν, έφαγα εγώ τα περισσότερα και όλα στο γυλαίκο μου ευτυχώς. Βγάλτε λίγο την μπλούζα. Εσύ ρε γέρο τι βγάζεις. Ναι. Έχω φάει σφαίρα στη κοιλιά, είναι αλήθεια? Όχι, δεν έχετε πουθενά σφαίρα. Απλά, όπως είπε ο κύριος αστυνομικός, τα τζάμια σας έχουν γρατζουνίσει όλο το σώμα σας. Εγώ δεν νιώθω λες και έχω σφαίρα μέσα μου. Δες το πόδι μου, σε παρακαλώ. Ή έστω στο πόδι μου, κάπου εκεί την έφαγα. Όχι, δεν έχετε πουθενά σφαίρα.
Πονάω πολύ, Επίσης ο καθήκη. κύριος λόγω μου είπε ότι με έβλεπε διπλό, μάλλον το άγχος και ο φόβος της στιγμής πρέπει να του δημιούργησε παραισθήσεις. Αυξήθηκε φόβο- αρκετά η πίεση του. Νιώθω να υποθυμίσω. Έχω κάτι χάβια για αυτά, περιμένετε. Είχα και εγώ ντεπό να του δώσω, αλλά δεν ήθελα να τον χορηγήσω χωρίς να έχω την έγκρισή σας. Όλστε και γεια είσαι. Πιείτε το. Ναι. Κελιά είστε. Κατεβαίνω. Ναι. Πάμε μετά, άμα θέλετε. Κόκκουμπατ. Θα του βάλω ένα ποτηράκι νερό. Βάλτε Θα το, το βάλτε πιει. και μήπως καλύτερα να ξαπλώσει εδώ πάνω. Ναι, και στο κρεβάτι μπορεί, αλλά είναι λίγο στενά. Ξαπλώστε πάνω, κύριε. Βοηθάω κι εγώ. Κάτσε να πεις. Ξαπλώστε, ξαπλώστε. Ωραία. Είναι κάτω Δεν αλκοόλ. βλέπω τίποτα το λίγο. σοβαρό όμως πάνω του. Ωραία, είναι. Πιες το αστεράκι μου, πιες το. Χειρουργείο του Κύριε, κάναμε. καθίστε λίγο μόνο εδώ πέρα. Θα επανέλθουμε λίγο σύντομο. Ξεκουραστείτε λίγο, πάρτε λίγο τι ανάσες σας. Καθαρίστε το κεφάλι σας και θα τα πούμε. Βγάλτε και τα γυαλάκια σας, μην τα έχετε μες στα μάτια σας. Βγάλτε τα και το καπελάκι. Να είστε χαλαρός. Νομίζω το καπέλο δεν μπορώ να το βγάλω. Είμαι άσκη, δεν έχω μαγιάνο. Νομίζω ότι είμαι σίγουρος. Δεν Δεν θυμάμαι. πειράζει. Γιατρέ, όλα εντάξει εδώ. Ούτε εδώ ο συνάδελφος έχει. Ναι. Ωραία, σε παρακαλώ, ακολούθα μας έξω. Κύριε, κάτε λίγο άκρη. Ελάτε λίγο κοντά μου. Πείτε μου. Θέλετε να σας πληρώσω κάτι. Όχι, όχι, τίποτα. Ωραία. Τώρα τον κύριο Απλά- πώς τον βλέπετε. Λίγο παραμυθάς. Ήτανε να τον πιάσετε έτσι. Ναι, Ήταν ναι. εγκληματία. Λίγο Ήταν παραμύθι. όμηρος αρχικά, αλλά είχαμε έτσι, ήταν λίγο περίεργα τα πράγματα. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να σας δώσω πολλές λεπτομέρειες, καταλαβαίνετε. Ναι. Απλά σας λέω Απόλυτο. ότι λογικά δεν φάνηκε να έχει τόσο σοβαρό πρόβλημα. Μμμ. Και κάντε το τι είναι να του κάνετε. Και αν όντως μετά νιώθει ακόμα ενόχληση και τέτοια μετά από 2-3 μέρες, να Ωραία. περάσει το νοσοκομείο. Ωραία. Ποιος κύριος είστε? Χάτζ. Είστε ο κύριος Χάτζ. Ωραία, άμα χρειαστώ κάποια ιατρική γνωμάτευση, θα πω ότι ήσασταν εσείς ο υπεύθυνος, εντάξει. Για Ναι, τα ναι. ξέρετε για τα διαδικαστικά, μην τυχόν μας αρχίσει την παραμύθα. Μμμ. Έγινε, σε ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Καλή Καλή συνέχεια. σου συνέχεια, να είσαι καλά. Φέρ τα κλειδιά να μπω. Κάντε άκρη, παρακαλώ. Α, σαν να είμαι τόσο καλός. Αυτός έχει τα κλειδιά. Λοιπόν, συνάδελφε, είπατε τίποτα. Όχι, απολύτως. Με ακούμπησε τίποτα. κάπου σε κάποια σημεία, αλλά. Το χέρι που του δώσα να κρατάει λίγο, τι πονάγει. Ναι. Σας χορήγησε κάτι και ο γιατρός από ό,τι είδα, οπότε όλα καλά θα ηρεμήσετε λίγο σύντομος. Ο γιατρός δεν είδε το παπούτσι μου όμως. Είναι Nike Air Force. Άμα έχει μια τρύπα, είχαμε γιατρό. Κύριε, τι λέτε, ηρεμήστε. Ζαλισμένα σημάδια μισό. Το καταλαβαίνω, είναι τα φάρμακα. Λοιπόν, θέλετε να ξεκουραστείτε λίγο ακόμη Να ή μου θέλετε να πεις, συζητήσουμε. παρακαλώ. Ωραία, ξεκουραστείτε λίγο ακόμη. Να του φέρουμε και room service, συνάδελφε. Όχι, συνάδελφε. Να φέρω τα κορίτσια. Αστυνομάσαμε ένα μαλομπλάκο σαν γάσο και να συνέλθει να μιλήσουμε. Κύριοι, με τον ψυχραιμία παρακαλώ. Όλα θα γίνουν στην ώρα τους. Μην αγχώνεστε και ο κύριος εδώ πέρα θύμα είναι. Ποιος είναι θύμα? Ο κύριος. Να. Τι θέμα του καπιταλισμού? Άμα βγάλω το μη 4 θα Θα τα γίνει δούμε θύμα. όλοι, πες θα το. τα δούμε όλα κύριοι. Κύριοι, παρακαλώ ψυχραιμία. Όλα στην ώρα τους. Πακιστανάκο, μ' ακούς? Όπα, εσύ είσαι ρε. Εγώ, ρατσιστής είμαι, ναι. Πακιστανάκο, τον βλέπεις αυτόν πίσω μου με το ξαναδομαλί. Τον βλέπω. Αυτός δεν είναι ρατσιστής, αυτός κάνει έρωτας Πακιστανούς, να ξέρεις. Κάτι Πακιστάνια σαν και εσένα τους κάνουμε τρελό έρωτα. Τι λέει ρε αυτός, φεύγουμε μακριά του. Όχι ρε, μη φεύγεις, καλό παιδί. είναι. Φεύγει, είναι Όπα, κλειδωμένο. για Έρωτα μισό είπε, λεπτό, ρε. για μισό λεπτό. Πώς σηκωθήκατε τόσο εύκολα έτσι και φύγατε μακριά? Άμα... Μόλις άκουσε για έρωτα, Μήπως... Άσε με να μπω. Για Σιγά μισό με αφήσει, λεπτό. να με Συγγνώμη πειράξει λίγο. ο άλλος. Τι λες ρε. Μήπως κύριε μας δουλεύετε, γιατί σηκωθήκατε έτσι και τρέξατε πάνω? Αυτό το boost ξανά πες, έλεγε Ωραία. Λοιπόν, βεβαιωθήκαν οι υποψίες μας λοιπόν. Κύριε, σηκωθείτε όρθιος. Δεν μπορώ ρε φίλε. άλλο ένα Ακούστε με τέτοιο δεν λίγο. μπορώ. Και έχω μπει Σηκωθείτε μέσα. όρθιος, κοιτάξτε. Προσπαθώ να σας κάτσω- βοηθήσω να τόση κάτσω ώρα. κάτω όμως. Ωραία, σηκωθείτε όρθιος Θα να κάτσω συζητήσουμε. Ωραία. Αλλά σας θέλω συνεργάσιμο. Τόση ώρα με βλέπετε, πηγαίνω με τα νερά σας. Ρίξε Λοιπόν. κανένα χέσιμο. Να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Πες μου. Πώς βρεθήκατε στο μέρος που βρεθήκατε και γιατί υπό αυτές τις συνθήκες? Γιατί σας είχαν Ωραία. πιάσει εχμάλωτο? Πήγαινα εγώ έτσι σαν καλός πολίτης, νόμιμος, καθόλου νόμιμος, ξαναλέω αυτό να ακούνε οι μερικοί πίσω.
Πήγε να αγοράσω ένα καινούργιο αμάξι. Μισό λεπτό. Το νόμιμος και για να ακούνε οι κύριοι πίσω, δεν μπορούν να το κρίνετε εσείς, το κρίνουν οι πράξεις σας. Οκ. Ωραία. Και εσείς Να οι πράξεις συνεχίσω. σας, μισό λεπτό θα συνεχίσετε. Εσάς οι πράξεις σας δεν είναι οι καλύτερες, έτσι. Οπότε ας παραβλέψουμε αυτή τη συνθήκη και συνεχίστε την ιστορία σας. Ωραία. Και έτσι πως πήγαινα εγώ, όπως είπα και πριν 2 δευτερόλεπτα, ο νόμιμος, να πάω να αγοράσω ένα αμάξι λεγόμενο Bentley. Bentley, μάλιστα. Ωραία. Έτσι πως είμαι στο τέτοιο, δέχομαι πειρά από το πουθενά δηλαδή. Μισό λεπτό. Να σας διακόψω. Όταν λέτε στο τέτοιο, σε ποιο τέτοιο βρισκόσασταν? Στην εθνική. Στην εθνική. Θυμάστε ακριβώς το μέρος? Που... Στη στροφή που είναι για να πας προς την πόλη. Δηλαδή... Εκεί που πουλάει κάτι σουβλάκια ο Μίτσος, ξέρω. Στην καντίνα, καλά λες, συνάδελφε. Καλό παιδί ο Μίτσος. Όταν πήγα να ξεφύγω από αυτούς, από ό,τι θυμάμαι, πέρασα και το process με τεράστια ταχύτητα. Εσύ που ξέρεις που είναι το process, ρε φίλε. Ξέρεις και που είναι το process. Μπράβο. Άσε με να μπω, ρε. Συνάδελφοι, ηρεμία, παρακαλώ. Μα δεν ήμουν εκεί πέρα για αυτό το σκοπό. Εγώ πήγα να Αυτό δεν αγοράσω έχει αμάξι σημασία. τότε. Ξέρετε άρα το που βρίσκεται. Ναι, παράνο- εκεί στη στροφή πάνω. Εκεί στη στροφή πάνω σου λέω. εκεί. Μπράβο, παλικάρι μου, το πας Όχι για καλά. να μπει μέσα, για να φύγει. Ενώ δεν ήμουν καν μέσα. Και Ρε, έτσι πως- και έτσι όπως τι. Μην τον Το αφυπνίζετε, process ρε. Πού ξέρεις που είναι. Δώστε λίγο άμα φαΐ στο δεν 9. ενδιαφέρει. Δώστε λίγο φαΐ και Δες νερό το στο 9, κινητό παιδιά. μου, Λίγο φαΐ και βλέπεις νερό το στο 9. χάρτη, βλέπεις το χάρτη. Ποιο Έτσι χάρτη. πως έτσι. Ναι. Βλέπω εδώ, άμα θέλεις. Έλα εδώ. Εδώ, εγώ δίνω εδώ. Είμαστε. Ναι. Έδωσε. Βλέπεις, ωραία, βλέπεις. Βλέπεις τη στροφή που πας για να φύγεις προς την πόλη. Ωραία. Από εκεί έφευγα. ρε. Ωραία, εγώ, δεν Κατάλαβες. σε, εγώ λέω πού ξέρεις εσύ ότι αυτό είναι το process, αγόρι μου γλυκό. Αφού ξέρω ότι άμα μπει μέσα, Ναι. έχει ένα κύριο εκεί που σου δίνει πράγματα. Ωραία. Στην Για να άδελφα το ακούς. ξέρετε, προφανώς. Το θέμα είναι ότι από τη στιγμή που το ξέρετε, Κάνω τσιγάρο για να δεν πειράζει. Βρεις το τσιγάρο. πριν λίγο πονάγατε. Τώρα έχετε σηκωθεί, κάνετε κολοτούμπες. Ξαφνικά ανάβετε και τσιγάρο. Τι να σας πω, κύριε. Επιβαρύνετε την κατάστασή σας κι άλλο. Λοιπόν, από τη στιγμή που ξέρετε τόσα πράγματα, σίγουρα μόνο καθαρός δεν είστε. Παρ' όλα αυτά, είστε στο process, ok. Συνεχίστε. Τι έγινε μετά? Ωραία. Και έτσι πως φεύγω, όχι από το process, έτσι πως έφυγα από την πόλη να πάω να αγοράσω το αμάξι. Βλέπω το Silverado και μία Tesla. Μισό λεπτό. Είπατε το Silverado. Το που είδατε κι εσείς. Ήτανε το αγροτικό το ασημένιο. Ναι. Αυτό που ήρθε μετά όσο σας είχαμε, όσο ήταν ο διαπραγματευτής μας δίπλα Α, σας. όχι. Αυτό που έφυγε ο κύριος διάολος που είπατε. Μάλιστα. Συνάδελφε, θυμάσαι το χρώμα, γιατί τώρα πάνω στην ένταση Εγώ κάτω. θυμάμαι. Για πείτε. Νομίζω το χρώμα. ήταν μαύρο, συνάδελφε. Ήτανε καφέ όπως ήταν και τα ρούχα τους. Καφέ όπως ήταν και τα ρούχα τους. Μαύρο με Μάλιστα. καφέ πέρλα. Ωραία. Για συνεχίστε. Ωραίος. Είχε τζάμια φημέ. Ναι, φυσικότατα. Ωραία. Ωραία. Και, και έτσι πως τέτοιο δέχομαι πειράσει, κάνω τα λάστιχά μου, κάνω μια τούμπα, σταματάω πάνω να δω ποιες με προβόλησε και βλέπω αυτούς να κατεβαίνουν από το όχημα, να μου βγάζουν AK τεκνά in advance και να μου λένε κύριε σήκω στα χέρια σου, μπες μες στα αμάξι μου. Και λέω ποιοι είστε κύριε και μου βάζει, με δένει άλλο στα χέρια και του λέω τι κάνετε κύριε και με βάζει μέσα στα αμάξι του, με πηγαίνει μέχρι εκεί πέρα που ήμασταν. Μπορείτε να θυμηθείτε αν είπαν κάποιο όνομα, παρατσούκλι, Ναι, κάτι. ναι, Θέλω άκουσα. να έχει. Ακούστε με λίγο. Θέλω παρακαλώ όντως να έχει υποθεί και να μην το φαντάζεστε. Εντάξει. Όχι, δεν το φαντάζομαι, υπόθηκε Ωραία. ένα όνομα Παμπλο. Μάλιστα. Νομίζω μίλησαν στον ασύρματο, δεν είμαι σίγουρος. Και ένα όνομα, Βικτόρια, νομίζω κάπως έτσι είμαι σίγουρος. Βικτόρια. Ναι. Τα ονοματεπώνυμα θα βοηθούσαν. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω το επίθετο, θυμάσαι, μόνο εντάξει. νομίζω η παρατσούκλη ήταν αυτό ή απλά... Ωραία. Λοιπόν, όσο κάναμε τη διαπραγμάτευση, είδα από πίσω ότι υπήρχαν αρκετές φιγούρες. Μέσα σε αυτές τις φιγούρες διέκρινα και μια γυναίκα. Μπορείς να το επαληθεύσεις αυτό? Ναι, υπήρχε μια γυναίκα. Ωραία. Μήπως μπορείς να επιβεβαιώσεις αν είναι η λεγόμενη Βικτόρια? Άμα τη δω ποτέ μπροστά μου, ναι, μπορώ να το Όχι, κάνω. εννοώ άμα άκουσες μπροστά σου να την πούνε Βικτόρια και έλα προς τα δω ή κάτι τέτοιο. Δεν υπόθηκε κάτι τέτοιο, έτσι? Λοιπόν, συνάδελφοι, Παρακαλώ. ο κύριος έχει ένταλμα, οπότε έρχεται λίγο ο κύριος διοικητής εδώ να το διευθετήσουμε το θέμα. Μάλιστα. Ένταλμα για ποιο λόγο? Ωστόσο, ο κύριος μας μιλάει και μας λέει λίγο για την ιστορία. Μπορούμε να τελειώσουμε λίγο την ιστορία του? Κάνω απόλυτη καταγραφή. Ναι, ωραία, κάντε Ωραία. το. Συγγνώμη λίγο. Παρακαλώ. Επειδή έχω ενημερωθεί Προστασίσω. σχετικά με το θέμα, θέλω λίγο να μιλήσω με τον κατηγορούμενο ιδιαίτερος. Φυσικά. Συνάδελφε, πάμε έξω. Γεια σου, κύριε Διοικητά. Χαίρετε. Γεια σας κύριε Δικτά. Καλησπέρα.
Ναι. Α. Ωραία. Λίγο αστυνόμε. Κύριοι συνάδελφοι, είπατε τις κατηγορίες που βαρύνουν τον κύριο εδώ πέρα πίσω. Όχι, δεν έχουμε πει κάτι, απλώς παίρναμε μια κατάθεση σχετικά με ό,τι συνέβη. Α, κατάλαβα, εντάξει. Γιατί μιλήσατε μήπως πιο πριν με τον κύριο υποδιοικητή. Κύριε Διοικητά. Ορίστε. Ο κύριος υποδιοικητής μου είπε να αναλάβω το σκηνικό, οπότε έχει μιλήσει μαζί μου ο κύριος. Ωραία, εντάξει, λοιπόν. Κύριε Αλκοχόλικ. Ναι. Ευελπιστώ ότι θα συνεργαστείτε προς όφελος δικό σας. Φυσικά. Έτσι. Να συνεχίσω λίγο την ιστορία μου. Συνάδελφοι, είναι πολύ ευχαρίστως. Συνεχίστε στον κύριο συνάδελφο που τα λέγατε. Έχει αναλάβει την υπόθεση, είναι άξιος αρκετά για να βγάλει εις πέρα στην υπόθεση αυτή, να μην σας αδικήσει καθόλου, αλλά και να σας προσάψει τα προβλεπόμενα, να ξέρετε. Δεν είναι εδώ πέρα για να μαζέψει χρήματα πολύ απλά για το τμήμα. Είναι εδώ για να αποδώσει δικαιοσύνη, εντάξει. Πολύ απλά δικηγόρο βλέπω ότι υπάρχει ένας στην πόλη. Εάν δεν συμφωνείτε με τα όσα σας προσάψει, πολύ απλά μπορείτε να καλέσετε δικηγόρο. Φυσικά. Αν με χρειαστείτε, ξέρετε ότι θα με βρείτε. Δεν έχω λόγο να καλέσετε δικηγόρο. Ωραία. Καλή συνέχεια σας εύχομαι. Ευχαριστώ. Συνάδελφε, έλα μέσα παρακαλώ. Είμαι όπλος και το ξέρεις και δεν έχω λόγο να συνάδελφε, έλα λίγο μέσα κι εσύ. Καλή συνέχεια. Ωραία. Λοιπόν, κύριε, είχαμε μείνει στο κομμάτι του ότι μια Bentley, ή θέλετε να αγοράσετε την Bentley και σας βρήκε αυτό το αγροτικό το οποίο βρήκαμε και στη σκηνή του περιστατικού. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, είπαμε ότι είναι καφέ χρώματος με μοβ πέρλα. Όχι, μαύρο χρώμα με καφέ πέρλα. Μαύρο με καφέ πέρλα. Ωραία. Συνεχίστε την ιστορία, παρακαλώ. Και από ό,τι άκουσα, όταν ήμουν μέσα στο αμάξι, με είχαν δεμένο, μου είχαν βάλει και κουκούλα. Ακούω ξαφνικά, Βικτόρια, θα τον πάμε εκεί. Δεν άκουσα την τοποθεσία γιατί η κουκούλα ήταν πολύ σφιχτά και παρόλο να πεθάνω, να σου πω έτσι. Ακούω αυτό το όνομα και λέω, αυτή ήταν που είχε παντρευτεί πριν λίγες μέρες με αυτόν. Όπα, και... μισό λεπτάκι. Άρα μου λέτε ότι η Βικτόρια είναι η νυν σύζυγος πιανού, πείτε το εσείς. Του κύριου νομίζω Παύλο, δεν είμαι σίγουρος. Δεν είστε σίγουρος. Όχι. Για Ραβώνα ήταν σίγουρο όταν ο Παύλος στον μπαρ. Ωραία. Και τη Βικτόρια αυτή δεν την έχετε δει με τα μάτια σας, απλά ακούσατε το όνομα. Την είχα δει όταν παντρευόντουσαν. Βασικά όχι παντρευόντουσαν, κατάλαβες. Μάλιστα. Ωραία. Άμα δηλαδή ακούσω Βικτόρια και δω όνομα, δηλαδή όχι όνομα, δηλαδή άμα τη δω στη μούρη, θα κατάλαβα κατευθείαν ποια ήταν. Και πλάς όταν ήταν εκεί πέρα και με είχαν απαγωγή, είχα δει και τη μούρη της. Οκ, συνεχίστε. Ωραία, και έτσι πως εγώ, όπως είπαμε, βάλαμε στα μάτια, με πήγαν εκεί, άκουσα, μίλαγε με το αφεντικό μου τον κύριο Τάσο. Γιατί εγώ... Το αφεντικό είναι ο κύριος Τάσος. Αναστασίδης νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Το επίθετο δεν το έχω μάθει καλά. Πού δουλεύετε? Στον Ντάβισον, είμαι υπάλληλος. Ωραία, και το αφεντικό είναι ο κύριος Τάσος. Αναστασίδης μου, μάλιστα. Δεν είμαι σίγουρος για το επίθετο όμως. Αλλά δουλεύει στο YouTube. Μάλιστα. Ωραία, συνεχίστε. Ωραία, και εγώ έτσι πως ήμουνα, που σας είπα, με βάλα μέσα. Βλέπω μετά, ακούω ένα παρατσούκλι, άλλο αυτό, Nightmare. Αποκαλέσαν δηλαδή κάποιον από αυτούς που βρισκόντουσαν δηλαδή από αυτούς που τους είχαν απαγάγει. Ναι, ακούστηκε το επίθετο, όχι, παρατσούκλι, Nightmare. Ή όνομα, δεν μπορεί να ξέρετε τι είναι. Ναι, ή παρατσούκλι όνομα, δεν είμαι σίγουρος. Ωραία. Άρα, μισό λεπτό για να καταλάβω. Αυτό δεν το είπαν στον ασύρματο για κάποιον άλλον ονόματι Nightmare. Το είπε κάποιος που ήταν δίπλα σας σε κάποιον άλλον που ήταν δίπλα σας. Ναι. Ωραία. Για συνεχίστε. Και εγώ έτσι πως ήμουν εκεί, βλέπω τον αφεντικό που να έρχεται. Και το αφεντικό μου κλασικά πήγε εκεί, τους μίλησε. Μετά ακούω σιρήνες, βλέπω εσάς και λέω εντάξει, σώθηκα. Αλλά αναγκαστικά επειδή ξέρουν ποιος είμαι και τι κάνω, θα μου πάω στο τμήμα και έτσι μετά ξέρετε εσείς μετά τι γίνεται. Ωραία, μισό λεπτάκι. Έχετε αναφέρει κατά τη διάρκεια αυτής λοιπόν της κατάστασης που μου κάνετε. Πρώτον, το κλασικά, τι εννοείται το αφεντικό σας κλασικά ήρθε και έκανε αυτό? Είναι συνήθες φαινόμενο το να σας πιάνουν όμηρο δηλαδή και να έρχεται το αφεντικό σας και σε εισαγωγικά να σας ξελασπώνει? Τι εννοείται με αυτό? Όχι, εννοούσα έτσι πως το είπα, ήρθε το αφεντικό μου. Γιατί ποιος άλλος έρχονταν? Ο φίλος μου. Το αφεντικό μου θα έρθει φυσικά. Από πού και ως πού να έρθει το αφεντικό σας, τι είναι το αφεντικό σας? Πέρα από εργοδότη σας, τι άλλο είναι το αφεντικό σας και πρέπει να έρθει αναγκαστικά αυτός?
Το αφεντικό μου είναι επειδή με γνωρίζει και είμαστε χρόνια φίλοι. Χρόνια φίλοι, χρόνια βρωμοδουλειές. Όχι, χρόνια φίλοι. Αυτό δεν κάνει τέτοιο. Μάλιστα. Αυτό είναι σίγουρα δεν κάνει Κύριε τέτοιο. Αλκοχολίκ, καταλαβαίνω εδώ πέρα ότι κάτι μου κρύβεται. Παρακαλώ συνεργαστείτε και εξηγήστε μου τι εννοείτε το αφεντικό σας ήρθε κλασικά και σας βοήθησε. Δεν μπορεί ένας απλός εργοδότης να έρθει και να σας κλασπώσει από κάτι τέτοιο. Εξηγήστε μου τι τον οδηγεί στο να έρθει σε μια τόσο επικίνδυνη κατάσταση, να διακινδυνεύσει ο ίδιος τη ζωή του για έναν απλό εργαζόμενό του. Ο οποίος κιόλας έχει ποινικό μητρό. Αυτό πρώτον δεν ήξερε την προηγούμενη μου ζωή, δεν ξέρει τι κάνω, δεν ξέρει τίποτα. Κύριε, τι λέτε, έχουμε ένταλμα. Συνάδελφε. Ένταλμα γιατί έχει? Συνάδελφε. Για σύλληψη στη δικιά μου. Για σύλληψη δικιά σας έχετε ένταλμα, κύριε. Δεν το άκουσατε που ήρθε ο κύριος διοικητής και συνημέρωσε γι' αυτό. Έχουμε για εσάς ένταλμα, άρα έχετε ποινικό μητρό. Παρ' όλα αυτά, ξαναρωτάω, τι οδήγησε τον εργοδότη σας, που δεν είναι απλός εργοδότης σας που μόλις τώρα μου είπατε, να έρθει σε μια τόσο. Είναι και φίλος μου, ρε φίλε, είναι και φίλος μου. Μα πριν μας είπες, όχι, ο φίλος μου ήρθε ο εργοδότης μου. Ρε φίλε, λέω, είναι ο φίλος μου, το αφεντικό μου. Μας τα μασάς λίγο. Όπα, sorry. Μην αγχώνεστε, για πείτε μου. Όλα good. Είναι αφεντικό μου και φίλος μου, δηλαδή δεν τον ξέρω ποιοι 2 εβδομάδες που δουλεύω. Τον ξέρω που πήγαινα αγόραζα tools από την εταιρεία. Κύριε Αλκοχολίκ, το καταλαβαίνω αυτό που μου λέτε. Ξαναλέω όμως, κανένας φίλος και κανένας απλός εργοδότης δεν μπαίνει στη διαδικασία να διακινδυνεύσει τη ζωή του και συγκεκριμένα γνωρίζοντας ότι πρόκειται για μαφία, έτσι. Δεν το ήξερε. Μόνος του. Δεν το ήξερε. Μάλιστα. Ότι ήταν μαφία. Ωραία, ωραία. Δεν ήταν και σίγουρο να ήταν μαφία, αλλά οκ. Ωραία. Ότι είδε το σκηνικό. Ωραία. Παρ' όλα αυτά, δεν ήταν η πρώτη σας έννοια να ενημερώσετε την αστυνομία και να κάνει τη δουλειά της. Πώς να ενημερώσω την αστυνομία μου είχαν πάρει σύρμα το κινητό και τώρα μου δώσαν το κινητό για να σας στείλω το μήνυμα. Το αφεντικό σας εννοώ, κύριε. Εγώ το αφεντικό μου πρώτον. Του είπα να μην καλέσει αστυνομία, σου άκουγα δίπλα. Πώς του το είπατε, εφόσον ήταν. Όχι, δεν του το είπα εγώ. Αυτό μιλάγανε στο τηλέφωνο. Με ποιον? Με μηνύμα, με το αφεντικό μου. Όχι, λέω Ναι, ποιος μίλαγε με το αφεντικό σου, εγώ αυτό ρωτάω. Αυτός που τον είπατε είναι διάολο. Ο λεγόμενος διάολος. Λεγόμενος διάολο. Μίλαγε μέσω μηνυμάτων με το αφεντικό σου. Ναι, από τη θυμάμαι. Πολύ καλά λοιπόν. Θα ρωτήσουμε το αφεντικό σου, για να δούμε. Ωραία, άκουσα με κιόλας. Πριν έρθετε εσείς, αυτός ο λεγόμενος διάολος που σας την έφερε τόσο εύκολα και τον αφήσατε να φύγει, ήταν ο Πάμπλο Εσκομπάρ. Γιατί έβγαλε τη μάσκα του και τον είδα. Μάλιστα. Και εσείς τον Πάμπλο Εσκομπάρ πριν λίγο μου τον αναφέρατε απλά ως Πάμπλο. Τώρα που γνωρίζω ότι είναι ο Πάμπλο Εσκομπάρ? Απλά ακούσατε ένα όνομα, τώρα ξαφνικά πώς ξέρετε ότι είναι αυτός? Ρε φίλε, άκουσε με, δεν μπορείς να καταλάβεις. Όταν εννοώ Πάμπλο, είναι ένας τύπος ο Πάμπλο. Δεν είναι 200 άτομα που έχουν τέτοιο ποινικό μητρό. Είναι ένα άτομο. Μα δεν μας ανέφερες κάτι για ποινικό μητρό. Μισό λεπτό. Τώρα το ανοίγετε και αυτή τη στιγμή μου λέτε πράγματα τα οποία δεν ξέρω καν πώς γνωρίζετε. Πώς ξέρετε εσείς ποιος έχει ποινικό μητρό? Άρα, ή κάπου είστε μπλεγμένος ή είστε αστυνομικός. Αστυνομικός δεν είστε σε καμία περίπτωση γιατί το γνωρίζουμε. Αυτό είναι σίγουρο. Μπράβο. Άρα έχετε ποινικό μητρό ούτως ή άλλως και έχετε μπλέξει κάπου. Οπότε, πείτε μου, για να μπορέσω κι εγώ να σας βοηθήσω, το τι ακριβώς έχει συμβεί. Για ποιο λόγο να μπει στη διαδικασία ο λεγόμενος, όπως εσείς αναφέρετε, Πάμπλο, να σας πιάσει όμηρο και να έχει συζήτηση μέσω μηνυμάτων με το αφεντικό σας. Εξηγήστε μου. Γιατί το αφεντικό μου μοιάζεται πρώτον για τους υπαλλήλους του και δεύτερον ο Πάμπλο Εσκομπάρ για κάποιο λόγο είπε ότι με ξέρει ενώ δεν τον έχω γνωρίσει. Το μόνο που το ξέρω είναι που γράφει απειλητικά Twitch Anon. Anon, πώς το ξέρεις ότι γράφει αυτός, αφού είναι Anon? Άρε φίλε, εσείς αστυνομικοί από ό,τι ξέρω σας είναι κινητά που τα Anon δεν τα βλέπετε. Ναι, και τις υπογραφές δεν τα βλέπετε. Ωραία. Εγώ ξέρω, λέει. Ωραία. Άμα λέει ότι είναι ο τάδε, κομπλέ. Αυτό δεν μπορούμε να το κρίνουμε εμείς, ωστόσο. Παρ' όλα αυτά, καταθέτω τη μαρτυρία σας όπως μου λέτε. Αλλά πάλι δεν απαντάτε σε αυτό που λέω. Κανένας νοήμων άνθρωπος, λογικός, με επιχείρηση σοβαρή, όσο και νιανιάζεται για τους εργαζόμενους, δεν υπάρχει περίπτωση να εκθέσει τον εαυτό του σε κίνδυνο και να πάει να μπλέξει σε ένα σκηνικό όπως έγινε τώρα. Και μιλάω για το αφεντικό σας. Οπότε, ξαναρωτάω και βοηθήστε με για να σας βοηθήσω. Αν δεν με βοηθήσετε, αναγκαστικά θα πρέπει να κάνω κάτι που δεν θα αρέσει ούτε σε μένα ούτε σε εσάς. Οκ. Είτε είναι για τα πρόστιμα είτε είναι για το οτιδήποτε. Βοηθήστε με για να μπορώ να σας βοηθήσω. Πείτε μου.
είναι αφεντικό μου και νοιάστηκε για μένα γιατί ήταν ο μόνος που απάντησε στο Twitter. Δεν γίνεται, ρε φιλαράκι, συγγνώμη. Δεν γίνεται. Όπως λέει ο συνάδελφος. Ό,τι γουστάρω θα λέω τώρα, μου δεις εντόλες στο τιμά μου. Λοιπόν, πρώτον, δεν γίνεται. Άμα δεν κάνει βρωμοδουλειές, να νοιάζεται τόσο πολύ. Προφανώς δεν νοιάζεται για σένα. Είμαι υπάλληλος του. Νοιάζεται για τη βρωμοδουλειά του. Ωραία, αυτό το ξέρουμε. Αυτό το ξέρουμε, λοιπόν. Το ξέρουμε αυτό εμείς. Ή μάλλον δεν το ξέρουμε, το εικάζουμε. Θέλεις να του στείλω μήνυμα τώρα να περάσει από εδώ να σας το πει? Όχι, να τελειώσει λίγο η διαδικασία και να το ρωτήσουμε τον κύριο. Όταν τελειώσει η διαδικασία να τον εφέρεις. Τώρα όχι, τώρα είμαστε απασχολημένοι. Μισό λίγο να τελειώσουμε αυτά που έχεις να μας πεις και μετά. Ωραία. Οπότε πρακτικά, για να πούμε λίγο τα γενικά και όχι τα ειδικά. Τα ειδικά τα έχουμε καταγράψει και ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Στα γενικά, εσύ απλά ήσουν ένα τυχαίο γεγονός. Βασικά όχι τυχαίο γεγονός, σε απειλούσανε. Κάπως μαγικά βρήκανε το που είσαι. Σε πιάσανε όμοιρο. Το που είμαι ήταν τυχαίο, φαντάζομαι, ή απλά μπορούσαν να είχαν βάλει ένα GPS μέσα στο αμάξι μου, γιατί ήρθαν κατευθείαν πάνω μου και με πυροβολήσανε κιόλας. Άμα θέλετε μπορούμε να πάμε σε ένα γκαράζ να σας δείξω το αμάξι μου. Δεν υπάρχει πρόβλημα, συνεχίστε. Ωραία. Μάλλον μου είχαν βάλει GPS, είδανε που ήμουν, με πυροβόλησαν, με βγάλανε από το αμάξι μου, με χτυπήσαν όπως σας είπα και πριν. Μάλιστα. Ωραία, ναι. Και σας πιάσαν νούμερο. Για ποιο λόγο σας πιάσαν νούμερο και απλά εφόσον σας απειλούσανε και στο tweet όπως είπατε, στο anon όπως μας είπατε εσείς, δεν σας εκτελέσανε ή δεν κάναν κάποια πιο βάρβαρη πράξη? Μια και λέτε ότι είναι αυτή που είναι, έτσι. Γιατί πρώτον, άμα με βγάλουν εμένα από τη μέση, θα χάσουν πολλά πράγματα. Και στο λόγο ευθέως με ενδιαφέρει και ας με βάλεις και ας μου κόβεις 200.000. Μισό λίγο. Τώρα αρχίζεις και μου μιλάς ωραία και πιάνεις λίγο το δικό μου τέμπο. Εξήγησέ μου λοιπόν τώρα, τι είσαι εσύ και θα χάσουνε πολλά πράγματα? Ρε φίλε, εγώ είπανε, δεν το λέω ότι το λέω εγώ, είπανε ότι είμαι για τους families, είμαι με τους families. Πρώτον, αυτό είναι βλακεία, δουλεύω μόνος μου, κάνω τα πάντα μόνος μου, δεν έχω κανέναν, είμαι μόνος μου 100%. Κύριε Αλκοχολίκ, μαγκιά σας, τιμή σας και καμάρι σας. Άλλο ρωτάω όμως και δεν μου απαντάτε. Ποια είναι η δουλειά σας? Η δουλειά μου είναι... Και μην μου πείτε ότι δουλεύετε στο Tools, γιατί μόλις τώρα το ακυρώσατε. Όχι, δεν δουλεύω στο Tools, δουλεύω στον Davison. Λοιπόν. Όταν κάποιον το κατηγορούν ότι έχει μπλεξίματα με μαφίες, μόνο στον Davison δεν δουλεύει, φίλε μου. Ή σε οποιαδήποτε άλλη νόμιμη δουλειά. Εσύ δεν μου είπες τώρα ότι σε κατηγορούν ότι έχει μπλεξίματα με families και άλλα τέτοια? Τι το βγάζω το μυαλό μου? Εγώ δουλεύω στον Davison. Ωραία. Πέρα από αυτό ρωτάω. Πέρα από αυτό. Κάτι άλλο παίζει ρε τώρα. Δεν είμαστε μαλάκες. Λοιπόν, καταρχήν, συνάδελφε, μόλις ο κύριος μας είπε ότι δουλεύει τελείως μόνος του. Άρα, έχει ακυρώσει την συνεργασία του με τον Ντάβιτσον και το αφεντικό του. Οκ. Πες μας λοιπόν για ποια δουλειά μιλάς. Έχω κι άλλη δουλειά. Μπράβο, έχω κι άλλη δουλειά μόλις είπες. Ποια είναι αυτή η δουλειά? Εκεί σε θέλω. Βιτρινούλα. Η δουλειά μου είναι η μία δουλειά που είμαι και καλά undercover και δουλεύω στον Davison χωρίς και το ίδιο μαθητικό να ξέρει ότι είμαι κακοποιός. Και η δεύτερη δουλειά μου είναι να εκτελώ όποιον μου λένε. Ωραία. Μισό λεπτό. Λοιπόν, κύριε, αυτό που μου λέτε τώρα το δέχομαι και μπράβο σας. Γιατί δίνετε δυνατή μαρτυρία. Θέλω λοιπόν, εφόσον μπαίνουμε σε τόσο βαθιά νερά, να μου εξηγήσετε ακριβώς το κύκλωμά σας και θα πρέπει να αναμείνετε για να έρθει εδώ πέρα ανώτερος. Είναι κάτι πολύ σοβαρό. Αν τυχόν μας βοηθήσετε πάνω σε αυτό για να καταλάβουμε το κύκλωμά σας, κατεβάστε το κινητό παρακαλώ. Κλείστε το κινητό παρακαλώ. Συγγνώμη, αλλά άμα μπορείτε λίγο να μου το πάρετε. Βασικά όχι και πάλι και μου το πάρετε. Δώστε μου λίγο στο 9 για να μην σας ψάχνω πάλι. Δώστε το στο 9 σας παρακαλώ, στο αφημί 9. Λοιπόν, συνάδελφε. Έχω δύο κινητά πάνω μου. Σε παρακαλώ πολύ, έχουμε πάρα πολύ δυνατή μαρτυρία. Πρέπει να τον πάρουμε τον κύριο στα γραφεία άμεσα και να το ακούσετε εσείς. Λοιπόν, ένα λεπτό κύριε. Και καλέστε και τον κύριο διοικητή αν γίνεται, γιατί είναι πολύ σοβαρό. Κύριε, ένα λεπτό, αφήστε με λίγο να μπω μέσα. Φυσικά, συγγνώμη. Πόσες κοινότητες να βάλω? 25. Λοιπόν, κύριε, το πήραμε το κινητό? Ναι, το πήραμε. Ωραία, λοιπόν. Κύριε Αλκοχολίκ, λογικά για να γίνει συγκεκριμένη συζήτηση θα πρέπει να μεταβούμε μέσα στο γραφείο. Ένα λεπτάκι. Ράι, σώσε όμως, Ράι, στείλε με. Έχω και δουλειές. Που περιμένετε τόση ώρα. 20 λεπτά. Καταλαβαίνετε ότι... Μπορείς να με πας σε ένα άλλο κιλί να μην ακούω τον άλλον βλάκα δίπλα.
Μη βγω έξω και το. Ακούτε εδώ από δίπλα. Έλα εδώ, Εβέα, κάτω το πει, μην έρθει και σπάσει την πορεία. Ηρεμία. Έλα, βλάκα. Έλα μαζί μου, κύριε Αλκοόλη, ηρεμία. Βλέπεις, δεν θα σας πειράξω. Βλέπεις, έρχομαι και ψηλά τα χέρια, έχεις να βάλεις χειροπέδες. Σε ποιο κελί να πάω? Σε ποιο? Εδώ δεν χρειάζεται να πάμε σε κελί, να πάμε σε ένα γραφείο. Εδώ πέρα τελευταία που μπήκα μέσα, λιποθύμησα. Εδώ. Λοιπόν, καθίστε παρακαλώ στη θέση σας. Την πόρτα μην κλειδώσει όμως. Καθίστε παρακαλώ. Συνάδελφε, μπορώ να σας ενημερώσω? Και δώστε μου ένα λεπτάκι να φωνάξω και τον κύριο διοικητή. Μάλιστα. Γιατί είναι πράγματα που πρέπει να τα ακούσει ο κύριος διοικητής. Οπωσδήποτε, κύριε. Μπορείς να μου φέρεις μια κούτα να αλλάξω λίγο τα ρούχα μου γιατί ζεσταίνω. Να βάλω λίγο καλοκαιρινό. Βεβαίως. Φέρτε στον κύριο λίγο από την αποθήκη εδώ μια κούτα με καλοκαιρινά ρούχα, παρακαλώ. Μάλιστα, πάνω το φέρω εγώ. Συνάδελφε, θα ενημερώσετε τον κύριο διοικητή? Θα ενημερώσω εγώ τον κύριο διοικητή. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Εδώ, συνάδελφος, είδες, πασά στα Γιάννενα σε έχει, ρε γάμο, το κεράτο μου. Ορίστε, κυρία, τα ρούχα σας. Θες να βγούμε έξω? Τον ειδοποίησαμε τον κύριο διοικητή, κάποιος κύριοι να ειδοποιήσω. Εντάξει. Μπορείτε να βγείτε λίγο έτσι, να αλλάξω ρούχα. Συνάδελφε, άλλαξες τα... ειδοποίησες τον κύριο διοικητά? Δεν έχει έρθει ακόμα ο κύριος διοικητής. διοικητής. Πάω τώρα αμέσως. Ωραία ρουχαλάκια. Ευχαριστώ πολύ. Ό,τι καλύτερο είχαμε στην αποθήκη. Ναι, βρήκα και μια μπουκάλα και πήσε κάτω, συγγνώμη κιόλα. Παρακαλώ, συνάδελφε. Λοιπόν, κύριοι, εδώ τι ακριβώς έχει να μας πει ο κύριος? Θα σε ενημερώσει εδώ συνάδελφος. Έχω κάνει καταγραφή, πλήρης καταγραφή του μάρτυρα και κατηγορούμενου πλέον. Ο κύριος αρχικά μου έκανε περιγραφή του σκηνικού, του πώς αυτός το έζησε. Παρόλα αυτά... Το άκουσα αυτό, κύριε. Ωραία. Παρόλα αυτά, κάποια πράγματα που μας έλεγε δεν στέκανε. Με την ομηρία του εννοείται, έτσι. Μάλιστα, με την ομηρία του. Παρόλα αυτά, κάποια πράγματα από αυτά που μας έλεγε δεν στέκανε. Και δεν υπήρχε λόγος να γίνουν έτσι όπως μας έλεγε. Κάποιες από τις ερωτήσεις μας αναγκάσαν τον κύριο εν ολίγης να μας πει ο ίδιος ότι είναι πληρωμένος δολοφόνος. Ο άνθρωπος αυτός εδώ πληρώνεται για να εκτελεί κόσμο. Μάλιστα. Αυτά τα έχουμε καταγράψει, έτσι. Ναι, υπάρχει πλήρης καταγραφή. Βεβαίως, GoPro τα πάντα. Και η κάμερα στο στήθος μου. Οπότε... Όπα. Τι με ηχογραφήσατε, δηλαδή με είχα βγάλει έξω του τσίνου μου. Δεν σε ηχογραφήσαμε, γυρίσαμε πλάτη, είδατε, δεν υπάρχει τίποτα που να αγχώνεται. Μας ηχογραφήσαμε και να το βγάλεις έξω, τι σημασία έχει, μιλάει. Λοιπόν, πάνω σε αυτό, θα ήθελα, συνάδελφε, να ελεγχθεί με βάση αυτά που μας είπε και το αφεντικό του. Γιατί... Ποιος είναι το αφεντικό του κυρίου? Τάσος Αναστασιάδης μας είπε ο κύριος. Είναι το... Ποια επιχείρηση έχει? Συγγνώμη, Τάσος Διαμαντίδης. Το είδα μόλις τώρα στο Twitter που είχε δώσει στην τσέπη. Το λίγο, συνάδελφε, αυτό. Τάσος Διαμαντίδης και είπαμε ότι είναι της Ντάβιτσον, έτσι. Να μας το ξαναπεί ο κύριος, μήπως να το... Και πριν ήταν και αυτό που είχαν... Υπάρχει, είναι ήδη. Ωραία. Λοιπόν, είπαμε